Τι έχουμε παρακαλώ? Τώρα έχουμε... Πάμε στον Πόντο. Και πριν αρχίσουν οι χωροί του Πόντου, ο Γιώργος ο Αμαραντίδης θα μας δώσει ένα πάρα πολύ ωραίο ακριτικό τραγούδι του Πόντου. Ακούστε κύριοι ποιητικό κείμενο, συνδετημόνες, εννοείται και τηλεθεατές. Αϊτέντσε παραπέτανεν ψηλά σε επουράνια. Ο Αϊτός πέταγε ψηλά στα επουράνια. Είχε τσαγγία κόκκινα, τσαγκάρις λέμε, παπούτσια κόκκινα, και το τσαρκούλατ μαύρον, το ράμφος του ήταν μαύρον. Και βάσταε σακάρτζια του, στα νύχια του, παλικαρί βρασιώνα. Είχε ένα χέρι μόνο, από διαμελισμένο τόμα. Και έρχεται η ερωταπόκριση με τον λαϊκό ποιητή. Αϊτέμ, για δώσ' μας Σοκράτης, για πέμε όθεν κοίτε. Για δώσ' μου το αυτό που κρατάς και πες μου που κατάγεται. Και αρχίζει και εξηγεί ο Αϊτός. Ακίσον μπέραν το ρασίν, σε αυτό την πέρα τη ράχη. Σάλωτε πεκυμέριν, στο πίσω μέρος της ράχης. Στέκει γλυσίτσα μάρμαρος μολύβιν στεγασμένων. Είναι έτσι, Γιώργη? Μαύρα πουλία τρώγατον και άσπρα τριηρίσκουν. Μαύρα πουλία το τρώγανε και άσπρα το τριηρίζανε. Ακρίτες και απελάτες. Φάτεστε πουλιαμ, φάτεστε τον καρύπιν. Φάτε με ρέτσμι, φάτε με μένα τον ταλέπολο τον καρύπιν. Εμένα που τρώτε όμως τι μου, στη θάλασσαν κολυμβετής. Σουρμάνια στα βουνά, Πεχλιβάνος, Παλαιστής. Ιεροί αγώνες, συνηθίζονται τότε οι ιεροί αγώνες. Ακούστε τώρα το τελευταίο. Στον πόλεμον, εμένα που τρώτε, ήμουν τραντέλενας. Ρωμαϊκον παλικάρι, ήμουνα τραντέλενας 30 φορές Έλληνας. Παίξτε. Αρχίζω με το πρόγραμμά μας, ποντιακά. Δίπλα μου, στο Αγγείον ή Τουλούμ. Ο Σαββίδης ο Χρήστος, γεννημένος στη Γερμανία. Από τόσο παιδάκι τον ξέρω. Γεια Χρήστο. Στον Ταούλη, ο Θεοδόσης ο Εφρεμίδης. Κοντά σε αυτούς φαίνομαι και εγώ νέος, έτσι? Ναι, Γιώργικα μου, ναι. Αϊτέντζε παραπέτανεν ψηλά σε πουράνια ουιαμάν, αμάν, ουιαμάν, αμάν. Εκράτνε και σακράντια του παλικάρι βραχιώνας ουιαμάν, αμάν, ουιαμάν, αμάν. Για δώσ' μας Σοκράτης, για πέμε όθεν κοίτε ουιαμάν, ουιαμάν. Ασοκρατώ κι δήλωσε, λέω σεν όθεν κοίτε ουιαμάν, αμάν, ουιαμάν, αμάν. Ακίσω πέραν τα ράσια, σαλάτε απεκείμερος ουιαμάν, αμάν, ουιαμάν, αμάν. Τραντέλενανε σκότωσαν και κοίτε σκοτωμένος ουιαμάν, αμάν, ουιαμάν, αμάν. Μαύρα πουλία τρόγνατον και άσπρα τριλίσκουν ουιαμάν, αμάν, ουιαμάν, αμάν. Φάτεστε
της σορμάνια πεχλιβάνος ουιαμάν αμάν, ουιαμάν αμάν, στον πόλεμο τραντελένας ρωμαϊκό παλικάρι ουιαμάν αμάν, ουιαμάν αμάν, ρωμαϊκό παλικάρι ουιαμάν αμάν, ουιαμάν αμάν. Λεβέντη. Έμπα Γιώργη, βάστος.